Ε, λοιπόν, είμαστε πάλι πίσω και θέλω να πω ότι το προηγούμενο intro μου δεν ήταν ιδιαίτερα ωραίο για εσάς ούτε και για μένα. Αλλά σήμερα θα αλλάξουν όλα αυτά. Θέλω να πω βασικά, καταρχήν, ότι έκανα μερικά πραγματάκια από ό,τι βλέπετε. Πήρα λιγάκι μέταλλο και λιγάκι coal, και θα έπαιρνα κι άλλα, απλά μου σπασε η αξίνα. Βλέπετε εδώ πέρα ότι έχω κάνει μια μικρή διαδρομή για να πάρω λιγάκι coal. Και μέσα κάπου κάτω εκεί μέσα στα σπήλαια βρήκα μέταλλο, coal, που θα πει ότι θα σκάψω λιγάκι προς τα κάτω. Γιατί μου λαγκάρα και έβλεπα ένα squid. Λοιπόν, οκ. Ναι. Λοιπόν, να φτιάξουμε ένα πικαξίδι. Και δεν ξέρω γιατί τα λέω σαν ηλίθιος. Πικαξίδι. Γιατί την έβαλα πιο πίσω? Το έβαλα. Α, ναι, αυτός είναι ένας καλός λόγος. Όχι για πολύ. Όχι, τι έκανα? Το θέλω. Κάπου κατά εδώ, ρε παιδιά, όμως δεν ήταν και ένα torch? Όχι, δεν ήταν το torch. Α, ναι. Οκ. Ωραία. Φτιάξαμε pickaxe. Θα βάλω να ψήνεται πρώτα τα workshop. Αλήθεια γίνεται, τίποτα όχι. Πώς μου ήρθε? Οκ, θα βάλω να ψήνονται αυτά. Και θα πάω να ξαναπάρω λίγα και αυτό. Σολτάκι να... Οκ, δεν κάνω να βαριέμαι. Yeah. Hello. Οκ, και έχει κι άλλο εκεί. Κι άλλο εδώ. Έχει κι άλλο. Όχι. Οκ. Τι? Μόνο αυτό? Γεια! Σπάμε τα πόδια μας. Σπάμε ξανά τα πόδια μας. Τι λέει? Οκ. Εντάξει, ας να μου περσέψει και λιγάκι coal. Και βάζουμε αυτό να ψήνεται. Και... φτιάξουμε ένα σόρντι. Σόρντι. Λαλαλαλαλαλ. Οπα. No, what I have done. Ωραία, μια pickaxe. Και θα πρέπει να φτιάξω και ένα τσεκούρ και να βρω λιγάκι ξύλο. Δεν έχω σχεδόν καθόλου. Το αφήσω αυτό να ψήνεται εδώ. Και ίσως να πάω να σκάψω λιγάκι πιο χαμηλά. Να την πickaxe. Θα πάω να σκάψω λιγάκι πιο χαμηλά, ναι. Και το υπόλοιπο θα το κάνω μάλλον πανοπλία. Θα κάνω και λίγη πανοπλία. Και μου φαίνεται περίεργο που δεν έχω βρει κανένα ζομπά ακόμα. Μισό λεπτό να φτιάξω το inventory μου γιατί είναι απλά μια καταστροφή.
Ωραία, GG. Επίσης θέλω να πω ότι κάθε Κυριακή εγώ και ο φίλος μου ο Νίκ που έχουμε το κανάλι θα φτιάχνουμε ένα πρόγραμμα ουσιαστικά για το τι θα κάνουμε μέσα στην εβδομάδα. Συνήθως εγώ τουλάχιστον θα κάνω βίντεο μόνο μέσα στην εβδομάδα, θα κάνω ίσως Παρασκευή και Δευτέρα, γιατί έχω ένα πρόβλημα με το ίντερνετ και είναι πάρα πολύ αργό και πραγματικά ίσως να μου πέφτει κάθε 5 λεπτά, που θα πει ότι δεν θα μπορώ να ανεβάζω κάθε μέρα βίντεο. Οπότε, ναι, τέλος πάντων θα κάνουμε αυτό την Κυριακή και μετά τη Δευτέρα συνήθως θα έχουμε το ηλίθιο βίντεο και θα λέμε... Βασικά, όχι, δεν θα πάει έτσι. Τέλος πάντων θα λέμε τι θα κάνουμε σε όλη την εβδομάδα. Και ίσως την Παρασκευή, που θα είναι, ξέρω εγώ, το τέλος της καθημερινής, θα λέω και το... θα λέω τέλος πάντων τα νέα του gaming. Αλλά όπως είπα, ίσως να γίνει αυτό, γιατί θα πρέπει να ψάχνω σε φόρουμ. Αλλά αυτό δεν θα γίνεται κάθε εβδομάδα. Θα γίνεται κάθε λογικά μήνα, ίσως. Και ίσως να καταφέρω να το κάνω. Δεν είναι σίγουρο, καμιά φορά ίσως να το κάνω, καμιά φορά όχι. Θα σας το λέω, θα σας το λέω στην ενημέρωση την Κυριακή. Σας παρακαλώ μην περιμένετε και πολλά, γιατί εντάξει ίσως να είναι... Είμαι σε μια δύσκολη κατάσταση σε αυτό το κομμάτι της ζωής μου. Αλλά δεν θέλω να την πω. Ναι, γιατί το έκανα αυτό. Ωχ, τι ήταν κενό, μεταλλό. Όχι, καμία σχέση. I hate gravel. Μου φαίνεται... Οκ, δεν έχουμε βρει κανένα cave μέχρι στιγμής, που ίσως να είναι κακό. Επίσης δεν έχουμε βρει και κανένα mine, που επίσης θα είναι κακό. Κοιτάξτε πως έσκαψα για να βρω coal. Όλο αυτό που βλέπετε ήταν coal και τίποτα άλλο. Coal. Εντάξει, το ξέρω, το coal βγαίνει συνήθως όταν βγαίνει είναι πάρα πολύ. Αλλά και πάλι, αυτό μου φαίνεται είναι αρκετά πάρα πολύ. Σπάντζοντας τα πόδια μας πάντα. Και πάμε στο ορνηθοσκάλισμά μου. Εγώ όταν είχα πρωτοπαίξει Minecraft, νόμιζα ότι πρέπει να πατάς συνεχόμενα όχι συνεχόμενα, πρέπει να πατάς, να κάνεις πολλές φορές κλικ για να σπάσεις ένα blog. Και όταν είχα αρχίσει τα πρώτα 2 λεπτά, έλεγα τι στο καλό, γιατί δεν σπάνε τα blogs. Και έκανα σαν ηλίθιο. Αλλά οκ. Cool. Και είμαστε 9 λεπτά που θα πει ότι κάτι θα πρέπει να κάνουμε. Γαμώ το. Ίσως να ανέβουμε στην επιφάνεια για να βρούμε λιγάκι ξύλο. Up, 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 up. Λιγάκι ακόμα. Γεια! Φοβάμαι να μην χαθώ. Να το υπτάμενο coal. I hate you υπτάμενο coal. Λέτε να καταφέρω να το πάρω. Κοιτάξτε αυτό ρε φίλε. Μου φαίνεται πάρα πολύ περίεργο. Πρώτη φορά μου τα κάνει αυτά. Ή τουλάχιστον πρώτη φορά μου βγάζει τόσα. Hello! Και τώρα έτσι και σας πάω, θα πέσεις κάτω έτσι. I don't thank you. Όχ,
ποιο είναι αυτό ρε παιδιά? Νομίζω ότι... Αϊ! Γαμώτο. Καλά, σίγουρα δεν θα είναι 30 blocks μέχρι εκεί πάνω. Καλό θα ήταν να το κλείσω αυτό, γιατί είναι λιγάκι επικίνδυνο. Και μου έμειναν μόνο 12. Θέλω να βρω ένα γουρνάκι που είχα δει πριν λίγο. Σε 5 λεπτά πρέπει να κλείσω, δυστυχώς. Λογικά με ένα hit πεθαίνουν με τα iron. Οπότε... Ελάτε εδώ βρε, έλα. Δεν έχω καρό το γαμότο. Έλα, πουτ, με το μήλο έρχεστε? Όχι, δεν έρχεστε. Όχι φίλε, δεν μπορώ να κάνω στην άκρη. Εσύ κάνεις στην άκρη. Τι, μένα δεν πέθαναν ρε. Άλλαξαν κάτι. Το καινούριο pads. Δεν έχω αλλάξει pads, αλλά απλά μου ήρθε να το παίξω λιγάκι έξυπνος. Έλα εδώ. Μα, νόμιζα ότι πεθαίνεις με ένα. Είσαι κακός. Εντάξει, αυτό πεθαίνει στάνταρ με ένα. Εδώ με το ξύλο πεθαίνει με ένα ή δύο. Με ένα ή με δύο. Έχω αυγό. Και φέδρα. Και θέλω ένα flint. Οκ. Νομίζω ότι θα γυρίσω μέσα γιατί δεν ξέρω. Ψιλοφοβάμαι. Φοβάμαι και έχω και ένα coal. Yeah! Είμαστε τρομεροί, έχουμε ένα coal. Αυτό ξέρετε τι θα πει? Θα πει ότι είμαστε τρομεροί. Και ότι... Ευχαριστώ για τα subscribe που κάνετε. Μακάρι. Yeah! Μέχρι να μου σπάσει θα χρησιμοποιώ αυτή καλύτερα. Τώρα έτσι και πέσω από εδώ θα πεθάνω, ναι. Θυμάμαι που είχα χάσει εκεί πέρα τα πράγματά μου κάπου κατά εκεί. Και τα βρήκα με τα κομμένα δέντρα πάλι. GG. Είμαι θεός. Κομμένα δέντρα παντού. Yeah, μου σπάσε. Ωραία, σε 2 λεπτά πρέπει να κλείσω. Οκ, το πήρα. Ωραία. Λοιπόν, τι άλλο να κάνουμε γρήγορα. Λοιπόν, τι άλλο να κάνουμε γρήγορα. Λοιπόν, αυτό θα πρέπει να κάνουμε γρήγορα είναι να οργανώσουμε λιγάκι το inventory μου. Το inventory μου. Οκ, βάζω αυτά εδώ. Βάζω να ψήσω αυτό. Νομίζω σου γεμίζει περισσότερα χάνγκερ αυτό. Τα αυγά αλήθεια δεν θυμάμαι, γίνεται να τα ψήσεις? Μισό λεπτό θα δω. Όχι, δεν γίνεται να τα ψήσεις. Πώς νομίζω ότι μπορούσε να ψήσει τα αυγά? Οκ, τώρα λογικά θα φτιάξω ένα... Δεν ξέρω τι. Βασικά θα αφήσω εδώ πέρα τα πράγματα μου να ψήνονται και θα πω ένα γεια και ευχαριστώ για όλα τα subscribe. Και τα λέμε την επόμενη φορά στο survival κόσμο μου.